Όχι, Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Σε ένα νέο βίντεο. Είμαι εδώ με ένα καθόλου που τον Γιώργο. Θα παίξουμε ποδοσφαιράκι. Ναι, ρε! Περίμενε να πάρω. Ρε μάλακα, Κάτσε να αλλάξει την μια κάμερα. Ρε μια πλευρά. Εγώ θα κάτσω στον καναπέ. Θα παίξουμε ποδοσφαιράκι. Να μην ξεχάσετε όμως να κάνετε αρχίδια. Like και εγγραφή και καμπανάκι. Περίμενε ρε, στροφάρα Γιώργη. Θα γίνω διάσημος. Και κάτσε εσύ δεν κάθεσαι, εγώ πού θα παίξω έτσι. Σήκω ρε. Κάτσε πιο εκεί. Πολύ μπάλα ρε παιδιά. Να τη ρε. Εντάξει, έχεις εσύ. Περίμενε λίγο. Πάμε. Περίμενετε λίγο. Του πλάστα. Ωραία πάμε. Περίμενε. Μπάλα. Να μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή και καμπανάκι. Εντάξει. Έλα ρε. Όπα ρε. Εγώ ξέρω κόλπα. Να το ξέρεις baby. Όχι. Ρούτου baby σαν ρούτου baby σαν. Έλα ρε. Εσύ δεν δείχνεις τους παίκτες φαίνονται. Φαίνονται. Ω, το κεφάλι. Μπράβο, Φεδόν. Ούπα. Έλα ρε. Ω, κοίτα, είναι σκόλπο. Ναι, Όχι, δεν φίλε. δεν σκόλπο, ακούστε. Παιδιά, το ακούσατε. Δεν σκόλπο. Δεν μετράει αυτό το γκολ. Αυτά Δεν μετράνε. με μετράνε αυτά. Τι μετά το γκολ. Ναι. Δεν δεις την τηλεόραση, δεν βλέπεις τέτοια γκολ. Μα δεν πρώτη. Καλά, άστο, δεν το μετρά. Έλα. Γιατί σε baby σαν το Ρε baby. baby σαν το Τι τρία ρε βλάκα. Τρία είναι. Όπα ρε. Τι κάνεις εκεί. Και παιδιά δεν είναι τόσο καλό στο ποδοσφαιράκι. Πρώτη φορά μάλακα παίζει. Απλά το πετάς. Μου είναι λίγο δύσκολο να το παίξω γιατί συμπερδεύει κιόλας. Άντε ρε. Έλα. Περίμενα, θέλω να κάνω κάτι. Thanks. Πρώτη κολλάρα ήταν ρε. Μαλάκα. Μαλάκα. 5-0. Δεν με τρελάνε ρε. Ναι, απλά το βάζω πιο έτσι ρε. Ναι, δεν το βάζω πιο έτσι. Εντάξει, βλέπετε ότι είμαι τόσο άχρηστος, αλλά τέλος πάντων. 6-0. Τι με βαρέσεις, μη. Εγώ μαλάκα χαλαρά παίζω. Δεν παίζω ούτε καν μόνο με τη δύναμη. Ναι, ρε, καθόλου. Τι λες ρε. Με πάει με δείξει. Έλα γαμό. Έλα. Yo μαλάκα. Πώς γίνεται μπρο. Πριν ήσουν καλύτερος ρε που παίξαμε. Αυτό. Τι. Τώρα τι έπαθες. Έχασα όλη την ενέργεια μου. Αυτό. Δεν μετράνε. Θα σου φαίνω. Ψήφισα μόρι μου πήρε, ψήφισα μόρι μου πήρε, ψήφισα μόρι μου πήρε, ψήφισα μόρι μου πήρε. Να. Και το μπουζούκι. Να. Μπουζούκα να. Εντάξει, Μαλάκα, τι ήταν αυτό, κάτσε να το πάμε λίγο. Μαλάκα, τι ήταν αυτό. να ένα γκολ και σε δίκησα. Εσύ άλλο 8 γκολ. Και όχι, άλλα περίπου 8 γκολ και με κέρδισες. Εγώ άλλο ένα ρε.
Baby shark. Baby shark. Malah ganti tinggi mati. Torna, né? Torna! Opa po. Selamat ada. Lebih hihiol. XX. Δεν το ακούμπησες. Τα κούμπησα, το κολλαγώ. Κόλπο λέγεται. Ναι, ναι. Αυτό κόλλο, κούμπησα. Εντάξει. Πάμε κι άλλο νερό, παιδιά. Ωραία, πόσα λεπτά. 5 λεπτά. Α, εντάξει, έλα. Πάμε. Απλά το βάζεις μέσα, ρε, μέσα εδώ, ναι. Εδώ μέσα. Εντάξει, εγώ Παιδιά, να κάνω ένα διάλειμμα λίγο. Το πατήσεις. πόσο το πήρε ο άλλος. Απλά παίζεις στο σπίτι σου να την βάλει. Αούα. Wow! Το ίδιο γκολ όπως βάρισα πριν. Κάτω γκολ. Ακούμπησες. Vamos pegar tudo, cuida, gente, na cabeça. Będziemy gadać. A trzymamy się w domu? Κάτσε ρε, το σπάσες. Κάτσε ρε. Αυτό γκολ, αυτό γκολ. Się trzymają. Γκολ. Αυτό γκολ. A, to fajnie. Jeżeli się zawsze lubią, jeżeli się dba o Vale. dba o dziecko i tak dalej. Όπα ρε. Pamiętam, jak Πάμε γρήγορα. Γρήγορα. Θα μπαινε γκολ αυτό. Bo to myślisz o kwiat, o. Αυτό ξεχνάμε ότι είχε τρίτο. 4. Πόσο είναι? 7 λεπτά. Όχι ρε. Ρε, θα το διαλύσεις ρε. Πρόσεχε. Παίζω γκολ την δύναμή μου. Ναι ρε. Που το πας πάνω κάτω. Έλα ρε. Κοίτα εδώ, τρολόγιο. Έλα. Καλό μαλλί. Κάτσε εκεί γάμο το σπίτι. Μέσα. Όπα ρε. Τι είναι αυτό, σπαμ κάνει. Σπαμ. Τι είναι αυτό σπαμ? Μαμάζει εδώ. Bardzo pyta. Ela na fotę. Minkę za siebie. Ακόμα. Όταν θα τελειώσουμε. Σταμάτα να πάμε παιδιά. Ela paplinę te Πάμε, takie. γεια. Τώρα, την κάμερα. Α, σταμάτα το βίντεο, εντάξει, άσπρη. Παύσεις. Μπορώ. Δεν μπορώ. Άγγελε, τι κάνω. Σταμάτα το. Τι να κάνω. Γεια σας παιδιά. Αντίο. Και αυτό ήταν το βίντεο. Να μην ξεχάσετε για κάνετε like, εγγραφή και καμπανάκι και κάνουμε.